Nouveau Testament interlinéaire grec-français. Écoutez et apprenez le grec du Nouveau Testament, Apocalypse de Jean, chapitre 1. Verset 1. Apocalypsis Iisu Christu in edoken avto o Theos, dixe tis doulis avtu, adi geneste en tachi, και εσήμανεν αποστήλας δια του αγγέλου αυτού το δούλο αυτού Ιωάννη. Αποκάλυψης Ιησού Χριστού ειν έδωκεν αυτό ο Θεός, δείξε της δούλης αυτού αδι γενέστε εν τάχει, και εσήμανεν αποστήλας δια του αγγέλου αυτού το δούλο αυτού Ιωάννη. 2. Ως εμαρτύρησεν των λόγων του Θεού και την μαρτυρίαν Ιησού Χριστού όσα είδεν. Ως εμαρτύρησεν των λόγων του Θεού και την μαρτυρίαν Ιησού Χριστού όσα είδεν. Verset 3. Μακάριος ο αναγινώσκων και οι ακούοντες τους λόγους της προφητείας και τηρούντες τα εν αυτή γεγραμμένα ο γάρ καιρός εγγύς. Μακάριος ο αναγινώσκων και οι ακούοντες τους λόγους της προφητείας και τηρούντες τα εν αυτή γεγραμμένα ο γάρ καιρός εγγύς. 4. Ιωάννης τες επτά εκκλησίες τες εν τη Ασία, χαρίς ημίν και ειρήνη από ον και ο ειν και ο ερχόμενος και από των επτά πνευμάτων ενώπιον του θρόνου αυτού. Ιωάννης τες επτά εκκλησίες τες εν τη Ασία, χαρίς ημίν και ειρήνη από ο ον και ο ειν και ο ερχόμενος και από των επτά πνευμάτων ενώπιον του θρόνου αυτού. Verset 5. Και από Ιησού Χριστού ο μάρτης, ο πιστός, ο πρωτότοκος των νεκρών και ο άρχον των βασιλέων της γης, το αγαπώντι ημάς και λύσαντι ημάς εκ των αμαρτιών ημών εν το αίματι αυτού. Και από Ιησού Χριστού ο μάρτης ο πιστός, ο πρωτότοκος των νεκρών και ο αρχών των βασιλέων της γης, το αγαπώντι ημάς και λύσαντι ημάς εκ των αμαρτιών ημών εν το αίματι αυτού. Verset 6. Και επίησεν ημάς βασιλείαν ιερείς το Θεό και πατρί αυτού, αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και επίησεν ημάς βασιλείαν ιερείς το Θεό και πατρί αυτού, αυτό η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σετ. Ιδού έρχεται μετά των νεφελών και όψεται αυτόν πας οφθαλμός και οι τινές αυτόν εξεκέντησαν και κόψονται επ' αυτόν πάσε φυλέ της γης. Ναι, αμήν. Ιδού έρχεται μετά των νεφελών και όψεται αυτόν πας οφθαλμός και οι τινές αυτόν εξεκέντησαν και κόψονται επ' αυτόν πάσε φυλέ της γης. Ναι, αμήν. Verset 8. Εγώ είμαι το αλφα και το ωμέγα, λέγει Κύριος ο Θεός,
오온 και οίν και ο ερχόμενος, ο παντοκρατόρ. Εγώ είμαι το αλφα και το ωμέγα, λέγει Κύριος ο Θεός, ο ον και ο ιν και ο ερχόμενος, ο παντοκρατόρ. 9. Εγώ Ιωάννης, ο αδελφός ημών και συγκοινωνός εν τη θλίψη και βασιλεία και υπομονή εν Ιησού, εγενόμην εν τη νήσο τη καλουμένη Πατμό δια των λόγων του Θεού και την μαρτυριάν Ιησού. Εγώ Ιωάννης, ο αδελφός ημών και συγκοινωνός εν τη θλίψη και βασιλεία και υπομονή εν Ιησού, εγενόμην εν τη νήσο τη καλουμένη Πατμό δια των λόγων του Θεού και την μαρτυριάν Ιησού. Verset 10. Εγενόμην εν πνεύματι εν τη Κυριακή ημέρα και ήκουσα οπίσω μου φωνήν μεγάλην ως σάλπιγγος. Εγενόμην εν πνεύματι εν τη Κυριακή ημέρα και ήκουσα οπίσω μου φωνήν μεγάλην ως σάλπιγγος. 11. Λέγουσις, ο βλέπεις γράψον εις βιβλίον και πέμψον τες 7 εκκλησίες εις Εφέσον και εις Σμύρναν και εις Περγαμόν και εις Τιάτυρα και εις Σαρδίς και εις Φιλαδέλφιαν και εις Λαοδίκιαν. Λέγουσις, ο βλέπεις γράψον εις βιβλίον και πέμψον τες 7 εκκλησίες εις Εφέσον και εις Σμύρναν και εις Περγαμόν και εις Τιάτυρα και εις Σαρδίς και εις Φιλαδέλφιαν και εις Λαοδίκιαν. Verset 12. Και επέστρεψα βλέπειν την φωνήν ήτης ελάλη μετ' εμού και επιστρέψας είδον 7 λιχνίας κρυσάς. Και επέστρεψα βλέπειν την φωνήν ήτης ελάλη μετ' εμού και επιστρέψας είδον 7 λιχνίας χρυσάς. 3. Και εν μέσω των λιχνιών όμοιων ιών ανθρώπου ενδεδειμένων ποδήρι και περιεζωσμένων προς της μαστής ζώνην χρυσάν. Και εν μέσω των λιχνιών όμοιων ιών ανθρώπου ενδεδειμένων ποδήρι και περιεζωσμένων προς της μαστής ζώνην χρυσάν. Verset 14. Η δε κεφαλή αυτού και ετρίχες λευκέ ως αεριόν, λευκόν ως χιόν και οι οφθαλμοί αυτού ως φλόξ πυρός. Η δε κεφαλή αυτού και ετρίχες λευκέ ως αεριόν, λευκόν ως χιόν και οι οφθαλμοί αυτού ως φλόξ πυρός. 15. Και οι πόδες αυτού όμοιοι χαλκολιβάνο ως εν καμίνο πεπυρωμένης και η φωνή αυτού ως φωνή υδάτων πολλών. Και οι πόδες αυτού όμοιοι χαλκολιβάνο ως εν καμίνο πεπυρωμένης και η φωνή αυτού ως φωνή υδάτων πολλών. Verset 6. Και έχων εν τη δεξιά χειρή αυτού αστέρας 7 και εκ του στόματος αυτού ρομφαία δίστομος οξία
εκπορευομένοι και οι όψεις αυτού ως ο ήλιος φαίνει εν τη δυνάμει αυτού. Και έχων εν τη δεξιά χειρή αυτού αστέρας 7 και εκ του στόματος αυτού ρομφαία δίστομος, οξία εκπορευομένη και οι όψεις αυτού ως ο ήλιος φαίνει εν τη δυνάμει αυτού. Verse 10. Και ότε είδον αυτόν έπεσα προς τους πόδας αυτού ως νεκρός και έθηκεν την δεξιάν αυτού επ' εμέ λέγον μη φοβού, εγώ είμαι ο πρώτος και ο έσχατος. Και ότε είδον αυτόν έπεσα προς τους πόδας αυτού ως νεκρός και έθηκεν την δεξιάν αυτού επ' εμέ λέγον μη φοβού, εγώ είμαι ο πρώτος και ο έσχατος. This week. Και ο ζών και εγενόμην νεκρός και ιδού ζών είμαι εις τους αιώνας των αιώνων και έχω τας κλεις του θανάτου και του άδου. Και ο ζών και εγενόμην νεκρός και ιδού ζών είμαι εις τους αιώνας των αιώνων και έχω τας κλεις του θανάτου και του άδου. Verse 19. Γράψον ουν α είδες και α εισιν και α μέλη γενέστε μετά ταύτα. Γράψον ουν α είδες και α εισιν και α μέλη γενέστε μετά ταύτα. Βαν. Το μυστήριον των 7 αστέρων ους είδες επί της δεξιάς μου και τας 7 λιχνίας τας χρυσάς, οι 7 αστέρες άγγελοι των 7 εκκλησιών εισιν και λιχνίε 7 εκκλησίε εισιν. Το μυστήριον των 7 αστέρων ους είδες επί της δεξιάς μου και τας 7 λιχνίας τας χρυσάς, οι 7 αστέρες άγγελοι των 7 εκκλησιών εισιν και λιχνίε 7 εκκλησίε εισιν.